Goal scored by number 53. Goal scored by Goal scored by number 53, Alexander Onufrienko. Κράλης, Παπαγιάννης, Κράλης. Περνάει μπάλα μέσα, πολύ ωραίο γκολ. Καλό αυτό για την ομάδα της Νάουσας. Σεντσέκο στον Ονουφριένκο, συνεργάζει το Ρέδο οι δύο Ουκρανοί. Παίρνει την μπάλα, Παπαγιάννης προσποιείται, δίνει στον Ονουφριένκο. «6-3 το σκορ. Παπαγιάννης, βγήκε η πάσα στον Ονουφριένκο. Και ενώ το Κιλκής αγωνιζόταν με δίλεπτη αποβολή, εν τέλει πέρασε και μπροστά στο σκορ. Ο Ονουφριένκο πέρασε μια πάρα πολύ ωραία πάσα ο Κράλης. Ράς Κιλκής 13, Αεροπός Έδεσας 14. Ο Ονουφριένκο θα σκοράρει. Ο Αεροπός Έδεσας μπροστά στο σκορ με 3 τέρματα. Μποροντάι παρέμεινε στο τέρμα. Περνάει μπάλα μέσα, πολύ ωραία. Παπαδόπουλος. Περνάει ωραία πάσα, καταπληκτικό πλασέ απέναντι από τον Παπαδόπουλο για να κάνει το 0-1. Νάκος, Αγκαλβετασβίλη, Χατζηγιάννης, Γιαννουδάκης. Έγινε το κλέψιμο. Εύστοχο το σουτ. Ωραία, πολύ ωραία προσφύγηση. Τώρα θα πετύχει το πρώτο γκολ για σήμερα, 15-14. Και αμέσως το 15-15 έχει ευκαιρία να δώσει ξανά, να βάλει ξανά μπροστά την ομάδα του. Θα το κάνει 18-19. Παπαγιάννης με αυτή την επιθετική προσπάθεια. Κράλης αλλάζει με τον Ονουφριένκο και η μπάλα δοκάρει και μέσα. Και εδώ μόλος το άχαστο. Παπαγιάννης, Ονουφριένκο και το γκολ μειώνει. Σεντσένκο, Παπαγιάννης, Μισαηλίδης, εδώ Παπαδόπουλος πέφτει μόνος του κάτω από τα πόδια, το 16-17 μέσα. Να από εκεί τον Σεντσένκο, μια πάσα στο Μισαηλίδη και μόνος του ένα τέρμα από τον Ονουφριένκο. Μέσα προσπίσε και το 7. Μισαηλίδης, μια πάσα και ο Ονουφριένκο 10-11. Παπαγιάννης, μια ωραία πάσα και ο Ονουφριένκο, η μπάλα στα δίκτυα. Μπεράιζιτς, Σεντσένκο, περνάει η μπάλα στον Ονουφριένκο, ο οποίος σκοράρει για το 3-3. Ονουφριένκο, Παπαγιάννης, Σεντσένκο, απέναντι στο Ντομπρί, καλή πάσα και το γκολ. Μισαηλίδης και η μπάλα στα δίκτυα, 22, διαμορφώνεται το 4-13.